Εθνικός ΠΑΟΚ στο γήπεδο του Νέου Φαλήρου. Το παιχνίδι, γρήγορο με πολλές εναλλαγές και κρίσιμες φάσεις, κράτησε σε διαρκή αγωνία τις 23.000 θεατές. Το σκορ άνοιξε ο Εθνικός στο 31ο λεπτό με τον Ιντζόβο. Στο δεύτερο ημίχρονο οι παίκτες του ΠΑΟΚ, εγκαταλείποντας μετά τον γκολ κάθε ιδέα για συντηρητικό παιχνίδι, άρχισαν να πιέζουν στην εστία του Εθνικού και μετά από πραγματική μάχη μπροστά στο τέρμα, ο Σαράφης με ένα ευθύβολο σουτ ισοφάρισε στο προβάδισμα της πειραϊκής ομάδας. Η ισοπαλία έδωσε φτερά στον ΠΑΟΚ, με αποτέλεσμα να συνεχίσει την επίθεση που κατέληξε σε δεύτερο γκολ στο 84ο λεπτό του αγώνα.